Καλώς ήλθατε στη SmartTap. Ας δούμε πώς μπορούμε να πάρουμε το σωστό link που θα οδηγήσει τους πελάτες σας απευθείας στη φόρμα αξιολογήσεων της Google. Πρώτα, βεβαιωθείτε ότι είστε συνδεδεμένοι με τον λογαριασμό σας στη Google και ότι με αυτό το λογαριασμό διαχειρίζεστε το προφίλ της επιχείρησής σας. Εάν όχι, θα πρέπει να συνδεθείτε με το σωστό λογαριασμό. Όταν έχετε συνδεθεί, ανοίξτε μια νέα σελίδα αναζήτησης της Google και αναζητήστε την επιχείρησή σας. Στη σελίδα αποτελεσμάτων που θα προκύψει από την αναζήτηση θα πρέπει στα δεξιά της σελίδας να βλέπετε το προφίλ της επιχείρησης σας. Στα αριστερά θα δείτε τα αποτελέσματα της αναζήτησης που κάνατε. Εφόσον η Google σας αναγνωρίζει σαν διαχειριστή του προφίλ της επιχείρησης, θα δείτε να αναγράφεται η φράση «Η επιχείρησή σας» στο Google. Αν δεν δείτε το «Η επιχείρησή σας» στο Google, είναι πιθανό ότι δεν έχετε κάνει σωστά τη σύνδεση ή δεν έχετε τη διαχείριση του προφίλ. Ελέγξτε αν ισχύει κάποιο από αυτά και δοκιμάστε ξανά. Κάτω από το «Η επιχείρησή σας» στο Google θα δείτε τις επιλογές διαχείρισης του προφίλ της επιχείρησης. Συνήθως, η τελευταία επιλογή αναφέρει «Έτοιμα για κριτικές». Σημειώστε εδώ ότι αν κάνετε αυτή τη διαδικασία από το smartphone σας, ενδέχεται να πρέπει να πατήσετε το τόξο προς τα κάτω για να αποκαλυφθούν όλες οι επιλογές. Επιλέξτε το «Έτοιμα για κριτικές». Θα ανοίξει ένα νέο παράθυρο όπου θα περιέχει το link που χρειάζεστε. Θα το δείτε μέσα στο πλαίσιο «Σύνδεσμος κριτικής». Πατώντας πάνω στο link θα γίνει αυτόματα αντιγραφή και θα εμφανιστεί το μήνυμα «Ο σύνδεσμος της κριτικής αντιγράφηκε». Τώρα μπορείτε να κάνετε επικόλληση του link για χρήση στη φόρμα που θα σας έχουμε στείλει ή για να τον στείλετε με email. Ελπίζουμε να σας βοήθησε αυτή η παρουσίαση και είμαστε στη διάθεσή σας αν χρειάζεστε περαιτέρω βοήθεια. Επικοινωνήστε μαζί μας στο 210 22 07 405 ή στο email info@smartpavlatap.gr.